Γεια σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε το παιχνίδι Minecraft σε Skywars. Και ναι, είχαμε αρχίσει κανονικά γιατί έπαθε κάτι κάμερα και συνεχίζουμε. Όταν χάσει να ξέρετε η σειρά μου είναι. Έχω καιρό να παίξω. Μιλήστε λίγο ρε. Τι να πούμε. Μπορεί αύριο να έχει και Minecraft. Πάλι. Ρε βλάκα, φύγε. Πίσω σου. Δεν είναι. Ποιος σε στόχευσε. Ο εκείνος ο full diamond. Εκείνος ρε, ρίξτε. Νομίζω. Πολύ. Και πιο κάτω, πιο κάτω. Άσο. Καλά. Φοβάμαι. Άμα πεθάνω, πέθανα. Ρε, ο άλλος! Ρε. Δεν Μάτα με σου νοιάζει, άμα φύγεις. σε σκοτώσει. Ρε, παιδιά είναι noob. Εγώ είμαι pro, ο Γιάννης δεν ξέρω. Full diamond, φύγε. Δεν έχεις Είναι άρρος. φόρους. Αλλά έχεις αυγά. Έχεις. Αυγά. Ρίξω το ρε. Δεν έχω άλλα. Πάνε εδώ στον ξύλο. Έλα πάμε. Μήτρος Golden Apple πάνε έτσι. Ρε, Πάτα shift, πάτα shift. Πάτα shift γιατί σε πετυχαίνει. έρχεται, είσαι. Ένα Golden Apple. Πάμε. Πάμε ρε, ρίξ τον. Προ. Α, τέαμ σου λέει, τέαμ σου λέει. Τέαμ. Τέαμ. Sorry, τέαμ. Ωραία. Sorry για την κάμερα, είχα τρομάξει. Εσύ τώρα το κόλπο. Ξέρεις, Και πάει να δεν βάλει την blog. Όχι τώρα, όχι τώρα. Όχι τώρα. Όχι τώρα, όχι τώρα. Όταν πάει να βάλει blog. Εντάξει, το κάνει μια παπ. Ρε είναι προ. Τα πεθάρεις και εσύ είσαι νου. Εσύ με επιδείξεις, θα πεθάνεις. Το κάνεις. Βάλε vlogs. Ωραίος. Πήδα τώρα. Μαλάκας. Πήδα. Τι κάνεις ρε! Ρε τι κόλπο είναι βλάκα. Ρε σε κοροϊδεύει, σοβαρά σε κοροϊδεύει. Δεν μόλις έρθει θα έχει σπάσει το vlog. Τρέχα πήδα. Το ήξερα. Αφού είσαι βλάκας ρε Σειρά καθυστερημένε. μου, φίλε μου. Παιδιά Α, ξέρω γιατί το σκότωσε ρε. Τι? Επειδή μείνανε αυτοί οι δύο ρε. Να, ναι. Γιατί το σκότωσε, περίμενα να το μετέχει. Δεν έχω μπαταρία, παιδιά, sorry, γιατί εντάξει 15% μας φτάνει το βίντεο. Τώρα παίζουμε στην Doom, όλοι bow παίρνουμε. Να ξέρετε, θα παίξουμε άλλο ένα μάτι που θα είμαι εγώ. Και μετά ξανά εγώ, μετά Και ο θα αδερφός κρατάει μου. κάποιος άλλος στη... Όχι ρε, μόνο 3 μάτια θα παίξουμε. Γιατί ρε. Έλα παίξεις και εσύ, άλλη μια εγώ. αυτός και Σχεδόν εσύ. 6 λεπτά θα είναι το βίντεο, μπορεί. Έλα πάρε. Έχω κολλήσει τα καλά πράγματα. Εγώ μπορώ να παίξω σε λίγο Mountdown. Έτσι λέω. Ό,τι να είναι. Εγώ όχι. Α, να σας ρωτήσω κάτι. Το Γιάννη το Τσινάλι το ξέρετε. Αν μου πείτε κάτω στα comments. Γιατί είναι και αυτός YouTuber. Από αυτό Να το κάνετε ένα like, ένα... like μην το κάνετε, είναι σπαστικός. Α, ναι. Επειδή μόλις έρχεται εδώ λέει δικησέ. Είναι τσιγκάνα. Έτσι λέω. Ό,τι να είναι. Να ξέρετε, ο Χρήστος έχει ένα προβλικό... Τι προβλικό. Πλάκα κάτω, παιδιά. Μπορώ. Τώρα είναι 4 Μπορώ. και 3. Oh my God. Μπορεί να βγει 10 Άντε, γεια. λεπτά. Μου πήρε skill. Ναι. Με την πρώτη. Εγώ πήρα ένα win, επειδή είμαι πολύ σπακ. Με ξέρει όλη η Ελλάδα, το στήμα Underground και Και αυτή την μακαρονάδα. Είμαι swag και το ξέρω πλέον όλοι. Με βλέπουν στον δρόμο, με φωνάζουν Να μην το χέσουμε κιόλας, εντάξει, σταμάτα. Σοβαρά, μην βρεις το βίντεο. Εντάξει, sorry. Να μην λες sorry, μπορεί Εντάξει, κάποιοι συγγνώμη, να μην καλέ. ξέρουν αγγλικά. Συγγνώμη. Τι καλέ βρε! Ό,τι να είναι. Πίσω σου Γιάννη. Στα αρχίδια μου. Είπα μην βρίζεις. Τι να κάνουμε. Με λένε Γιάννη. Με έχει κολλήσει ο μάντος. Σταμάτα. Με λένε Γιάννη. Είναι 52 χρονών. Χρωστάω κάπου στα 2.000 κάτι. Και στα Στα αρχίδια μου. Βλάκα σκάστη, να μην έρθει η θεία μου. Ο τέτοια μου.
Είναι παππούς μου. Τι κάνεις πρε, το Iron είναι καλύτερο. Νομίζεις. Α, Μαριάννη. Α, καθυστερημένα είσαι στη, δεν ξέρω τι να πει. Ναι, πάει να βάλει μπλοκ που είναι στο τέτοιο ρε φίλε. Σε έφαγε. Κόλλησε. Πέθανε. Κόλλησε. Παιδιά. Δεν με νοιάζει. Δεν το κατάλαβα. Κάντε. Τώρα βλέπετε το προ. Βλέπετε το πρώτο niggas. Δεν είμαι νίκα. Να είμαι κι εγώ να με δείξετε. Εντάξει, βάλε στο βίντεο να δούμε. Παίζουν πάλι στην Doom. Εγώ έπαιξα αλλού. Εγώ είμαι Doom. Εγώ έπαιξα στη Παιδιά, φάρμα. να ξέρετε, αυτοί οι δύο είναι noob και εγώ είμαι pro. Είμαι και hacker, αλλά... Αρχίδια. Εγώ τι είμαι. Είσαι noob. Ξεκινάει το game, σταμάτα. Σταμάτα σοβαρά, κάνω βίντεο. Βασικά είναι το βίντεο 552. Πήρες golden apple γαμώτο. Ρε, φαίνεται πιο καλά. Τι λες ρε. Είσαι βλάκας, τζάμπα προ, Είμαι pro, απλά μπερδεύτηκα έτσι. Να σας πω που δεν έχουμε κάμερα. Βασικά τραβάμε με κινητό. Και Δεν βλέπετε το short. το κρατάμε έτσι, είναι δικό μου κινητό. Το κρατάμε και βγάζουμε μπροστά στη κάμερα. Εντάξει, σταμάτα. Τους ζάλισες. Μαλάκα. Να μιλάμε ρε. Εσύ μιλάμε πρε, κατσίκι Το Hacky Pixel, ο Captain Panes, ο Καρπουσοφέτας Game. Ξέρετε, εμένα με λένε Captain John στο κανάλι μου. Εμένα με λένε Super Ghost. What the fuck. Το Γιάννη το λένε Γιάννη κάτω παύλα Κούλης. Μικούλη. Αυτός είναι Κούλης, Μικούλης. Έβγαλα, Κούλης, Είναι Μικούλης. κουκούλι. Είναι κουκούλι μικρό, κουκούλι. Ας Κουκούλι βάλω για μου. τη λάβα μπακέτ. Μπουμπούλα. Αλλά να προσέχεις. Είχε Όταν μπουμπούλα, πάει- όταν πάει- μπουμπούλα, Ξέρω, μπουμπούλα. εγώ έτσι το κάνω. Βλάκα, μην μιλάς. Όταν πάει- όταν πάει Εγώ μέσα- είμαι προ, εσύ δεν ξέρεις. Αλλά όταν έχεις κάνει, Σκάστε. δεν το βάζεις, αλλά Κοιτάξτε πρέπει τον να βγει από την άλλη Νίκης. μεριά. Επειδή δεν Ρε, πατάς- βγάλε το βίντεο, όχι εμένα. Έχουμε όλοι καφέ μάτια νομίζω, ναι. Εγώ έχω καστανά. Καστανά. Ναι, καλά. Τα καστανά ξέρεις τι είναι, καφέ μάτια. Πήγα να ναι. πέσω. Και εγώ καφέ έχω. Και η μαμά μου καφέ και ο μπαμπάς μου καφέ. Τζον Ράμπο, που είναι αυτός γιόλο Τζον Ράμπο τώρα εγώ Παίξα κάνω. άλλο ένα. Όχι, εγώ κάνω, εγώ, άντε. Τραβήξτε τα βίντεο. Λοιπόν, σε λίγο παίζει ο Χρήστος και τελειώνει το βίντεο. Να κάνετε ένα like, Ένα subscribe κάτω στο Και ένα description. Και- ένα share. Και ένα share να του δουν και φίλοι σαν αν τους άρεσε να κάνουν και αυτοί ένα like. Subscribe, Κάντε like, αλλιώς θα σας... Να θα σας... κάνετε και ένα comment. Τι κάνω ρε. Δεν πειράζει. Τι κάνει. Τι δεν πειράζει ρε. Λοιπόν, να ξέρετε, Μπες μπορεί μέσα. να κάνουμε προκλήσεις. Ναι, να φάμε, ξέρεις, ξύδι και πλαγίας, oh my Εγώ god. ξύδι δεν τρώω, μόνο λεμόνι, αλλά δεν και κάτι άλλο. Εντάξει. Όχι, Όχι, Γιάννη. μην πιείς, δεν αφήνω ο μπαμπάς μου. Στο βίντεο λέει πορτοκαλάδα να μην πιω. Όχι, όχι. δεν αφήνεις. Δεν ρε. αφήνει. Όχι, δεν αφήνει, λέμε. Γιώργο Τζάμπο. Τζον Ράμπο, η ταινία. Η ταινία και πέφτει κάτω, έχω αγιμπήξει. Βλέπετε μια γυναίκα που παίζει, δεν ξέρω και τι στο μπούτσο παίζει. Παίζει βιολί ρε καθυστερημένε. Εντάξει, μπράβο. Βιολί παίζει καθυστερημένε. Άφησες τα άχρηστα, ρε βλάκα. Εντάξει, μπράβο. Άφησε ένα break ένα και πάρε και πάρε τα άχρηστα αυτά που πήρε. Ξέρω να παίζεις. Θα βγει 10 λεπτά το βίντεο να ξέρετε. Μπορεί.